Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα από το κανάλι TV News με νέο βίντεο για το Survivor. Όπως είδατε και από τον τίτλο, αλλάζει η ώρα ξανά το παιχνίδι. Πάμε να σας πω γιατί πρόκειται. Ο Sky, σύμφωνα με ανακοίνωση, άλλαξε ώρα. Την Κυριακή θα το δούμε κανονικά στις 9, όμως τη Δευτέρα 2 Φεβρουαρίου θα το δούμε στις 10 αντί για τις 9. Τρίτη κανονικά στις 9 και Τετάρτη στις 10 παρά 20. Άρα λοιπόν εκτάκτος για αυτή τη Δευτέρα θα το δούμε στις 10. Αναμένουμε να το δούμε στους τηλεοπτικούς μας δέκτες. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε την εγγραφή σας και μην ξεχνάτε το καμπανάκι. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας!